Did you see the stylish kids in the riot shoveled up like monks at the night? Τι θα βάλουμε φέτος? Λοιπόν, κορίτσια, μαύρα, πάντα μαύρα, είναι ο βασιλιάς του χειμώνα. Να το σπάσουν καθόλου ή όχι? Λιγάκι, λίγο χρώμα. Είσαι ξανθιά όμως, δηλαδή το ξανθό με το μαύρο. Είμαστε χρώμα. Είναι Θέλω τέλειο. να πω στο MTV φυσικές ξανθιές και οι δύο, έτσι. Τώρα πάμε λίγο εσύ, χειμώνας. Άντρες, τι πετάμε? Τι πετάμε? Κοίτα, πετάμε τα πουκάμισα που κάνει λίγο κλαίνο γαμπρός. Πετάμε... Έχει και group στο Facebook, Τέλειο, αγαπώ. Πετάμε πάρα πολύ τη λογκομανία που δεν μας καθώς στο αντρικό ντύσιμο. Νομίζω αυτή την έχουμε πετάξει. Ναι, τα κακοστημένα ρούχα, τα κακοχυμένα. Αυτό που μπορεί να κρατήσουμε λίγο την απλότητα και λίγο το rock στυλ να reflektούν οι άνθρωποι πραγματικά είναι rock. Λοιπόν, φεύγεις διακοπές για 3 μέρες και βάζεις στη βαλίτσα σου 3 πράγματα. Τι είναι αυτά? Διακοπές. Όχι τώρα, φθινοπορεινές. Ένα Το μαύρο στρέπτο. παλτό. Αφήνω απ' έξω το στρέπτο, βγάζω ένα μαύρο παλτό, ζεστές μπότες με γούνα και ένα ζιβάγκο μαύρο μακρύ φόρεμα. Οπωσδήποτε. Φόρμες, μας πρέπει να φοράω πιο χαλαρά πράγματα το χειμώνα. Φόρμες, οπωσδήποτε ένα παλτό που μου αρέσει και τα τελείωτα καπέλα που έχω. Η celebrity skin με 3 λέξεις. Όχι. Μπορείς να μην έχεις μια απάντηση για όλα. Θα σου πω ένα πράγμα πριν. Η celebrity skin είναι πολύ αγάπη, πολύ οικογένεια, γιατί την βάλαμε στην οικογένεια. Πολλή Πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά και βασικά πάρα πολύ δουλειά θα κάνουμε κάτι innovative.